Σοκ προκαλούν οι εικόνες από τη διάσωση μεταναστών την περασμένη Παρασκευή στην Τήλο. Εικόνες που δόθηκαν στη δημοσιότητα και η Κωνσταντίνα Καζαντζή έχει αναλυτικό ρεπορτάζ και για αυτά που θα δούμε, Κωνσταντίνα, αλλά και για τα νεότερα από την Τήλο αλλά και τη Σάμο. Τι γίνεται με τους αγνοούμενους? Καλό μεσημέρι. Δεν έχει τέλος το δράμα αυτών των ανθρώπων, Μαρία, αλλά και η προσπάθεια που καταβάλουν οι άνδρες του λιμενικού για να τους διασώσουν σε όλο το Αιγαίο. Δόθηκε στη δημοσιότητα λοιπόν αυτό το βίντεο που μόνο σοκ μπορεί να προκαλέσει. Είναι άνθρωποι στα βράχια, κυριολεκτικά κρεμασμένοι. Μιλάμε για ανθρώπους όλων των ηλικιών, άνδρες, γυναίκες, παιδιά, ηλικιωμένους. Οι κάτοικοι της περιοχής, καθώς και άνδρες του λιμενικού και της αστυνομίας, τους περισυνέλεξαν την προηγούμενη Παρασκευή, λίγο πριν φοβούμε συμβεί ό,τι είχαμε και στη Σάμο, λίγο πριν βρεθούν αυτοί οι άνθρωποι στη θάλασσα. Τους άφησαν οι δουλέμποροι εκεί πάνω στα βράχια, χωρίς φαγητό, χωρίς νερό. Ευτυχώς οι τοπικοί φορείς και οι αρχές κινητοποιήθηκαν άμεσα και τους μετέφεραν με ασφάλεια. Και Κωνσταντίνα, παρακολουθούμε εμείς όλη αυτή την προσπάθεια που μας περιγράφεις. Προσπαθούν να προσεγγίσουν το βράχο που είναι οι άνθρωποι, έχουν εγκλωβιστεί εκεί, τους παράτησαν οι δουλέμποροι και καταλαβαίνουμε ότι είναι και δύσκολο λόγω και των καιρικών συνθήκων. Μια απόκρημνη πλαγιά, φανταστείτε, βράχια, σε ένα απομονωμένο μέρος της Τήλου, κάτω από το μοναστήριο του Αγίου Παντελεήμονα, με καιρό, είχε μποφόρ, είχε αέρα. Μπορούμε όλοι να φανταστούμε τι θα συνέβαινε αν δεν είχαν κινητοποιηθεί άμεσα όλοι οι φορείς.